Κάθε βήμα σου μπορεί να είναι και ένα fashion forward βήμα σου. Δώσε ευκαιρία σε νέα trends και νέους σχεδιαστές. Πολύ δημιουργικά παιδιά, πολύ ταλέντο, πάρα πολύ ταλέντο. Θα πάμε τους νέους σχεδιαστές. What are your impressions? It's really colorful compared to every other fashion week that I've seen. Καλώς ήρθατε στη 33η εβδομάδα μόδας Athens Fashion Week και στην απονομή βραβείων νέων σχεδιαστών New Designers Awards by Huawei Watch GT4. Θα ήθελα να ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία σε όλους τους νέους σχεδιαστές και είτε κερδίσουν σήμερα είτε δεν πάρουν κάποιο βραβείο, να συνεχίσουν να κυνηγάνε τα όνειρά τους. Ευχαριστώ πολύ. Θα μην κρατάμε άλλο τα παιδιά σε αγωνία. Εγώ το έβγαλα εδώ. Ταράμ! Για να δω. Θα το πεις. Τρία μία. Η δεύτερη μοναδική μέρα της διοργάνωσης έφτασε στο τέλος της. Μείνετε συντονισμένοι στην έμπνευση και σε όλα τα στυλ που ακολουθούν. Καλό βράδυ!